Απόψε δεν χρειάζεται να φέρεις κανένα βάρος μαζί σου. Ό,τι σε έκανε να κουραστείς, ό,τι σε έκανε να διστάσεις, μένει πίσω, στον κόσμο που αφήνεις τώρα. Είσαι στο αστρικό μονοπάτι, ένα μονοπάτι φωτεινό, όχι με φως ήλιου, αλλά με φως που μοιάζει με ανάσα στα αστέρια. Το έδαφος κάτω από τα πόδια σου είναι απαλό, σαν να πατάς πάνω σε φως και σιωπή ταυτόχρονα. Ο ουρανός πάνω σου δεν είναι μαύρος, είναι γεμάτος χρώματα που δεν έχεις ξαναδεί, μοβ, βαθύ μπλε, γαλάζιο, σαν να κοιμάσαι ανάμεσα στα σύννεφα. Με κάθε βήμα ανάσαινε. Αργά, σταθερά. Άφησε την ανάσα σου να γίνει ρυθμός, σαν κύμα που έρχεται και φεύγει. Δεν χρειάζεται να κατευθυνθείς πουθενά, αρκεί να νιώθεις ασφαλής, ήρεμη και ελεύθερη. Το μονοπάτι μπροστά σου λάμπει πιο φωτεινό όταν ηρεμείς, σαν να σε ευχαριστεί που άφησες τις σκέψεις πίσω σου. Οι σκέψεις που σε απασχολούσαν πέφτουν απαλά, σαν σταγόνες φυσικής βροχής και διαλύονται πριν καν ακουμπήσουν στο έδαφος. Αν νιώσεις κάποια αμφιβολία, δεν πειράζει. Ακόμα κι αυτή γίνεται φως και αργά μεταμορφώνεται σε ηρεμία. Είναι σαν η ίδια η νύχτα να λέει «Όλα είναι καλά, μη βιαστείς, πάρε μια ανάσα». Και τώρα το σώμα σου βαραίνει πιο απαλά, η καρδιά σου χτυπά πιο βαθιά, ηρεμία έρχεται σιγά σιγά, μέχρι που δεν υπάρχει άλλη ανάγκη εκτός από ύπνο. Καληνύχτα.